Βρίσκομαι σε ένα χώρο που η αδυναμία γίνεται δύναμη. 10 περιοδικά την ημέρα για κάθε άστεγο του δίνει πλήρες δικαίωμα συνταξιοδότησης. Αυτό συμβαίνει για πρώτη φορά και έχει και πλήρη ιατροφαρμακευτική κάλυψη. Εδώ είδα ανθρώπους που ήταν στην εγκατάλειψη τα προβλήματά τους αυτά. Δεν υπήρχε καμία φροντίδα. Χάρηκα πολύ που τους συνάντησα από κοντά. Τους συναντούσα στο δρόμο, στο παρελθόν. Με πολλούς φίλους από εδώ, όπως μου θύμισε, είχαμε βρεθεί εκεί που αγόραζα το περιοδικό. Είμαι μόνιμος αναγνώστης του περιοδικού Σχεδία, ένα από τα καλύτερα περιοδικά που υπάρχουν. Και επαναλαμβάνω, εδώ που η αλληλεγγύη κάνει θαύματα, εδώ που αποδεικνύει κάθε άνθρωπος που αντιμετωπιζόταν ως άνθρωπος στο περιθώριο και στην εγκατάλειψη, αποδεικνύει ότι έχει και αξιοπρέπεια και ικανότητες και δυνατότητες να παράγει, γιατί η Σχεδία δεν πουλάει μόνο το περιοδικό, δημιουργεί σοβαρά και σπουδαία έργα τέχνης που καλό είναι να αγοράζει ο καθένας μας με ένα μολυβάκι ή με ένα στυλό ή με ένα φωτιστικό, να κάνουμε δώρο παντού στους φίλους μας για να κάνουμε παραγωγική δύναμη αυτό το κοινωνικό χώρο. Είναι παραγωγική δύναμη, δεν πρέπει να το αφήσουμε εμείς. Αυτή η δυνατότητα δίνεται. Είμαι χαρούμενος που βρέθηκα εδώ μαζί τους και θα συναντιόμαστε τακτικά για να κάνουμε ένα απολογισμό των νέων δυνατοτήτων που παρέχονται με την ένταξή τους στην κοινωνική ασφάλιση για πρώτη φορά. Στην καρδιά της κοινωνικής ασφάλισης οι άνθρωποι που ήταν άστεγοι. Και νομίζω ότι σε αυτό συμφωνούμε όλοι εδώ. Νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι. Από τα προβλήματα που σας εξέθησαν, μπορείτε να διαβαθμίσετε κάποια και να δώσετε κάποια άμεση λύση σε κάποια από αυτά? Το πιο μεγάλο είναι ότι εντάσσονται στην κοινωνική ασφάλιση με πλήρη περίθαλψη. Δεν υπάρχει πιο σημαντικό. Mm-hmm. Αυτοπεποίθηση. Αποκτούν επιτέλους και αξιοπρέπεια, την οποία δεν δυστυχούνταν. Μέσα τους είχαν βαθιά για να μπορούν να αγωνίζονται. Αλλά επιδοκιμάζεται αυτή η δυνατότητά τους να έχουν δικαίωμα στην αξιοπρέπεια από την πολιτεία με αυτές τις πράξεις. Όλα τα θέματα που υπάρχουν οφείλουμε να τα βλέπουμε, είναι υποχρέωσή μας να τα βλέπουμε και αυτό θα κάνουμε και με τακτικό τρόπο να βλέπουμε τι ζητήματα προκύπτουν για να τα λύνουμε, διότι αυτά τα θέματα που απασχολούν τους άνθρωπους που είναι άστεγοι είναι βέβαιο ότι απασχολούν και άλλες κοινωνικές κατηγορίες που ήταν στο περιθώριο της κοινωνίας. Η κυβέρνησή μας έχει στο επίκεντρο της πολιτικής της από την πρώτη μέρα την υποστήριξη των ασθενέστερων. Αυτό θα ενδυναμώνεται. Αποκτούμε δυνατότητες να μπορούμε να κάνουμε ακόμα πιο ενισχυτική την πολιτική μας για τους ανθρώπους και τους συμπολίτες μας που βρίσκονταν σε κατάσταση αδυναμίας. Και είναι ένα γεγονός αυτό σήμερα που το επιδοκιμάζουμε όλοι εδώ. Σας ευχαριστώ.